Κυρίες και κύριοι, βρισκόμαστε στα backstage του μεγαλύτερου διαγωνισμού τραγουδιού της Ελλάδας. Σε λίγη ώρα θα ανέβει στη σκηνή το φαβορί του διαγωνισμού, Μπέτη Χατζιαντονίου, η οποία θα προσπαθήσει να κερδίσει με την ερμηνεία της κοινό και κριτική επιτροπή. Κοντά μας έχουμε τη διεθνούς φήμης make-up artist Βερόνικα, η οποία επιμελείται το make-up της διαγωνιζόμενης. Αγαπητή μου Μπέτη, έχουμε περάσει στα βλέφαρα μια απλή διακριτική σκιά η οποία θα σου δώσει όλη αυτή τη λάμψη που χρειάζεται το βλέμμα σου. Με ένα κονσίλερ περάσαμε και καλύψαμε κάποιες μικρές ατέλειες στο μέτωπο, στη μύτη, στα ζυγωματικά, στο πηγούνι, στο λαιμό, στο στήθος, στους αστραγάλους και στις γάμπες. Με αυτό το θαυματουργό πινέλο περάσαμε σε όλη την περιοχή του προσώπου και του λαιμού ένα υγρό make-up για τέλεια επικάλυψη και τέλος χρησιμοποιήσαμε αυτό το υπέροχο κόκκινο κραγιόν Marilyn, το οποίο πραγματικά θα απογειώσει το τραγούδι σου. Καλή επιτυχία! Αγαπητές μου φίλες, αν θέλετε κι εσείς να έχετε αυτά τα θεαματικά αποτελέσματα, τηλεφωνήστε τώρα στο νούμερο που βλέπετε στις οθόνες σας και σύντομα αυτό το υπέροχο θαυματουργό πινέλο για τέλεια επικάλυψη θα γίνει δικό σας στην προνομιακή τιμή των 2.000 ευρώ. Μαζί με αυτό θα παραλάβετε δώρο ένα υπέροχο αεροστεγές τάπερ, καθώς επίσης και τις έξυπνες μαξιλαροθήκες για ύπνο ελαφρύ, καθώς επίσης και για αποθήκευση οσπρίων. Προλάβετε τώρα! Δεν πουλάμε, χαρίζουμε! Καλή επιτυχία!